τόσο καλό να περιμένουμε σίγουρα και πολύ καλό θέαμα. Να σημειώσουμε ότι η Δόξα στο 88ο λεπτό ισοφάρισε το ΑΠΟΕΛ σε 2-2. Εντεκάδα εδώ για τον Μαριάνο Παρέτο, τεχνικό της ΑΕΛ, κάτω από τα δοκάρια για πρώτη φορά φέτος πάνω Κωνσταντίνου. Από εκεί και πέρα Σαψόν, Φασότ, Ντεπρούνο, Ρόκε, Κάντε, Τζόκα, Μούσα, Εντιαγέ, Λιάσος Λουκά και Τοτορόφσκι. Στον πάγκο Φιλανιώτης, Τικίνιο, Κρασάς, Ξένιος Κυριάκου, Περικλέους, Χατζηγεωργίου και Γιάννου. Το πλάνο κάτω με τη μεσαία γραμμή γεμάτη, προωθημένο τον Διαγέ, τον Τοτορόφσκι να παίρνει θέση στο δεξί άκρο, αντικαθιστώντας τον Οτσόκολιτς, και τον Σαψό να διατηρεί τη θέση του στο αριστερό άκρο της άμυνας. Εκπληκτική ατμόσφαιρα, περισσότερο για την ώρα από πλευράς των οπαδών της ΑΕΛ, με αυτές τις τεράστιες σημαίες τις γαλαζοκίτρινες. Ας ελπίσουμε ότι η όλη ατμόσφαιρα θα μείνει σε αυτά τα πλαίσια, σε ένα ντέρμπι, σε ένα παιχνίδι με μεγάλο ενδιαφέρον, σε ένα παιχνίδι με γοήτρου περισσότερο. Νίκησε τον Ολυμπιακό με 2-0, Εθνικός Αλκή και Σαλαμίνα Πέγια 1-1. Έτοιμος για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, ενώ ανάβουν δεκάδες βεγγαλικά απέναντι οι φίλοι της ΑΕΛ. Φωτίζεται ακόμη περισσότερο το τσίριο. Δείτε τι γίνεται απέναντι. Ντεπρούνο με τον Ρόκε, Μαραγκός, Κορολόφσκι στον Βαμπακίτα, τον σταματά με φάουλ ο Μούσα. Και δεν αποκλείεται να έχουμε νέα διακοπή, μάλλον την πρώτη διακοπή, πέρα από την καθυστέρηση που παρατηρήθηκε στην έναρξη του αγώνα. Αυτό κάνει ο κύριος Καπιτάνης. Είναι αποδεικτική η ατμόσφαιρα. Λεόντια Χατζηβασίλη, από το σημείο που βρίσκομαι δεν σε βλέπω πάντως πλέον. Εάν συνεχίσει το πράγμα, τώρα σταματήσετε κύριε μου το πράγμα. Δεν μπορεί να παίξει τον πόσφαιρο έτσι. Και για την ίδια, αν δεν μπορώ να σταματήσει να μου το πείτε. Νομίζω θέμα άκουσαν οι τηλεθεατές. Αν συνεχιστεί αυτό θα διακοπεί ο αγώνας, λέει ο κύριος Καπιτανής. Απευθυνόμενος βέβαια στον επικεφαλής εδώ της αστυνομικής δύναμης, το οποίο συνομίχλει Θωμά. Και βεβαίως δεν μπορούν οι ποδοσφαιριστές να παίξουν μπάλα. Ο κύριος Μπαρέτο βλέπει προς το γήπεδο, κάποιο ποδοσφαιριστή του φωνάζει κοντά. Προσπαθούν και οι μικροί να προστατευτούν. Όλα όσα είδαμε πριν εντυπωσιακά μεν, αλλά δείτε όμως που στο τέλος της ημέρας προκαλούν πρόβλημα και σοβαρό μάλιστα, και δεν ξέρω πώς θα διαλυθεί εύκολα όλος αυτός ο καπνός τώρα που έχει σκεπάσει τον αγωνιστικό χώρο και τις εξέδρες του Τσιρίου Σταδίου. Ο κύριος Μπαρέτο εδώ με τον Τοτορόφσκι και τον Σεϊνί Εντιαγέ. Ναι, Λεοντιέ. Όσο να σημειώσουμε ότι όλα αυτά συμβαίνουν γιατί κάποιοι υπεύθυνοι δεν λειτουργήσαν προληπτικά. Τώρα αν έγινε σωστός έλεγχος και μπήκαν όλα αυτά μέσα, είναι άλλη ιστορία. Ακριβώς. Το φεγγαράκι φαίνεται δεν φαίνεται με όλο αυτό το καπνό. Να δούμε κάτι ψηλά, γιατί είναι αδύνατο να δούμε εικόνες μέσα από τον αγωνιστικό χώρο. Αυτή είναι η εικόνα στον αγωνιστικό χώρο.
Αρχίζει με προβλήματα το ντέρμπι. Βεβαίως δεν είναι σοβαρά προβλήματα, αλλά από την άλλη, από τη στιγμή που προκαλούν διακοπή, δεν είναι ό,τι καλύτερο, και ειδικά για τους ποδοσφαιριστές οι οποίοι βγήκαν 45 λεπτά πριν τις 7, έκαναν το ζέσταμά τους και τώρα είναι υποχρεωμένοι να περιμένουν, και αυτό δεν θα τους βοηθήσει καθόλου στην συνέχεια. Νομίζω τώρα ίσως να μπορεί ο κύριος καπιτανής να δώσει το έναυσμα για να επαναρχίσει το παιχνίδι. Είναι κάπως καλύτερη η κατάσταση. Βλέπετε ακόμη και οι ποδοσφαιριστές, ενώ συνεχίζουν κάποιοι να ανάβουν απέναντι δεκαλικά, και αυτό δημιουργεί εκ νέου προβλήματα. Ακόμη και οι ποδοσφαιριστές προσπαθούν με κάθε τρόπο να προστατευτούν. Ο κύριος καπιτανής λέει ότι κατευθύνεται και πάλι, είσαι κοντά. Να βάλουμε το μικρόφωνο αν είναι, να δούμε τι λέει. Θα δώσει 1-2 λεπτά ακόμη, είπε, έτσι ο κύριος καπιτανής. Ναι, γιατί ο τερματοφύλακας απέναντι δεν βλέπει τίποτα. Και πώς να χαρακτηρίσει κάποιος ο Θωμά αυτούς που ακόμη κρατάνε αυτά τα δεκαλικά. Δηλαδή είναι σκέτη ανοησία αυτό το πράγμα. Θα πρέπει κάποια στιγμή, από τη στιγμή που έχουν αντιληφθεί, αν το έχουν αντιληφθεί, ότι για τον λόγο αυτό έχει διακοπεί ο αγώνας, να σβήσουν τα μερικά, να μένουν ακόμη. Είναι κοντά στην μπάλα. Μαρακτός. Και πάμε στο Λεόντιο του Χατζηβασίλης. Έχω διακόψει 4-5 φορές γιατί δεν γινόταν αλλιώς. Σημείωσα τη φάση όπου ο νεαρός... Ενώ δείτε θέαμα τώρα εκτός γηπέδου. Δεν ξέρω αν αυτό οργανώθηκε από τους οπαδούς είτε της ΑΕΛ είτε του Απόλλωνα. Διαγέ πάει να πει στην περιοχή, βγαίνει ο Σβαλόφσκι. Σταματά το παιχνίδι ο κύριος καπιτανής. Βεβαίως αυτό ήταν εκτός γηπέδου. Την ίδια ώρα βεβαίως έχουν ανάψει και δεκαλικά στην εξέδρα οι φίλοι της ΑΕΛ. Νομίζω τώρα δεν υπάρχει λόγος, μπορεί να συνεχιστεί το παιχνίδι κανονικά. Λεόντια Χατζηβασίλη, έχουμε κοντά σου, ζεις την αντίδραση του κυρίου καπιτανή ειδικά. Ο κύριος ο καπιτανής είναι γνωστό ότι είναι απόλυτος, προειδοποίησε και πάλι ότι θα σηκωθεί να φύγει. Αυτό είπε χαρακτηριστικά εδώ. Και πάλι η καπνογόνα. Εντάξει, η διαφορά τώρα είναι ότι εκτός γηπέδου έγινε αυτό. Δεν ξέρω πώς οργανώθηκε. Προφανώς από τους φίλους της ΑΕΛ. Επαναρχίζει εν πάση περιπτώσει το παιχνίδι. Και φαντάζομαι ο Θωμά τι θα γίνει αν μπει κάποιο γκολ. Αν μπει γκολ εδώ δεν θα βλέπουμε για ώρα, νομίζω. Το τελευταίο χαρτί του κυρίου Μιζράχη είναι το κάλεσε κοντά του. Θα σφυρίξω και έπειτα. Η προειδοποίηση είναι και ο Ιγκορμούσα και ο Τζόκα πιο πίσω. Ευτελεί πάνω στο τείχος, δεύτερο σουτ, τρίτη προσπάθεια. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό. Κρασάς, τελευταίο σφύριγμα από τον κύριο καπιτανή. Αυτή